δεν ξέρω πόσο δύσκολος ήταν για σένα να πάρεις αυτή την απόφαση. Εντάξει, ήταν πάρα πολύ δύσκολο σίγουρα, γιατί φεύγεις τελείως από τη βόλεψή σου και όταν τελείωσα τη σχολή Ευελπίδων, κατευθείαν είχα δουλειά, ήταν πια η ζωή μου, αυτή είχε προδιαγραφεί να είναι έτσι για πάντα και δεν ήμουν φοιτητής που τελείωσα τη σχολή και μετά έψαχνα μια δουλειά και μπορώ να αλλάξω δουλειά και δεν πάει καλά με αυτή την εταιρεία, θα πάω σε μια άλλη εταιρεία. Εκεί μπορείς, έχεις εναλλακτικές. Όταν όμως είναι αυτό και το αφήσεις και ξέρεις ότι τέλος, τελείωσε, δεν έχει επιστροφή. Και τώρα δεν έχει επιστροφή στην Κύπρο, δηλαδή. Σκέψου ότι τα ενίκια εκεί έχουν πάει στο Θεό. Δηλαδή, εκεί πρέπει να βρεις μια, με το που πας, πρέπει να βρεις μια δουλειά που να βγάζεις αρκετά λεφτά για να μπορείς να επιβιώσεις. Άρα, η επιστροφή εκεί είναι μόνο αν σου κάνει πρόταση μια πολυεθνική εταιρεία, ξέρω. Δεν έχει τώρα να επιστρέψω και να δω, να δοκιμάσω κτλ. Εκεί πέρα είναι, αν πας και ένα μήνα δεν έχεις λεφτά, τελείωσε.